Ανεβούμε και στο ίντερνετ. Το ίντερνετ. Έχει παλιά διάμεσα μαλάκα, αυτό το κολλάει. Από εκεί να πώς καθέτω πινέλα. Το μαλάκι. Μπουρού. Τι άμα δεν το πλήρει το μαλάκι, κοίτα του. Δεν το δω. Κοίτα. Κοίτα πώς τα έχει μας. Δηλαδή, εδώ το έχει έτσι σηκωμένο. Του πέφτει. Όχι, μην τον εβάψεις. Να τους σκοτήσατε τα αρχίδια σήμερα. Το έκανε αυτή την αρχή με τον καφέ γι' αυτό. Να σου πω, αν τα βλέπουν πουθενά αυτά, θα λένε αυτοί δεν δουλεύουν ποτέ. Δεν ξεφορτώνουν. Πού τα έχει τα βιντεάκια, εγώ έψαχνα. Μπαλί τρανς, χτύπα και στο βγάλει. Τα έχω δει τις φωτογραφίες και αυτά, αλλά τα βιντεάκια δεν τα βρίσκω. Ποιες φωτογραφίες εκεί? Μπαλίς τρανς. Όχι από το πρακτορείο. Α, είναι άλλο αυτό. Ναι. Ναι, έχει ανοίξει κανάλι ρε. Έβαλε και ο Δημήτρης στο... Μας πήρε ο μισός θέλει μπλε, Αυτός είναι μαλάκα, το άγω όλα κόκκινα. Πού ήταν ο κόκκινο μαλάκα? Θα μου πει ήταν κόκκινα. Από εκεί που δεν βλέπεις. Δεν έχεις τραγωμάρα. Τι έχει τραυμάνα ρε βλακά. Μας κορυδεύει έτσι μας δουλειά μου. Τι έχει τραυμάνα ρε μαλάκα. Μαλάκα. Που φοράς τα γυαλιά τα αφήνεις σπίτι. Μαλάκα. Μπούτο, το φτιάξε το τζάμι ωραία. Τι τζαμ? Από τα γυαλιά. Το φύγε το ένα τζάμι και γιάζει με το ένα για δουλειά. Αλήθεια. Ωραία, εσύ ό,τι κατά θέλεις και σκέφτεσαι, όλες οι μαλακοί. Ό,τι θυμάσαι και αίρεσαι λένε μαλάκα, που δεν ξέρεις το να πεις. Ό,τι κατά θυμάσαι και έρεσε. Είναι καινούριο αυτό. Αλήθεια δεν είχες έρθει με ένα τζάμι που χαλιά. Εδώ είχε σπάσει μαλάκα, τι είχα έρθει με ένα τζάμι. Αφού ήσουν έτσι όταν ήταν από τα δρομολόγια σου πάτη σου πήγε το τζάμι. Δεν το είχε καταλάβει. Όχι. Ωραία Μιχάουζε. Ο Μιχάουζε. Τώρα μου κάνεις τα μούτρα κρέα. Μαλάκα με τα κάτω το Μιχάουζε. Μπούρε το άλλο γάντι γιατί το βάζεις ρε. Απάντησε τώρα μαλάκα. Αμίλα του, α. Κάτσε εσύ εγώ. Έλα. Θέλω να το κάνω έτσι, να σε χαϊδέψω, τρέχεις εσύ. Α, το Ζωγράφησέ το μου. βάφτονε τα μούτρα τώρα όπως είναι εκεί. Βάφτονε Κώστα, βάφτονε. Ναι, βάφτονε ρε. Κάτσε. Ρε μαλάκα, Κώστα, μαλάκα. Μαλάκα, δεν το έκανα πίτιδες, μου φύγε. Εγώ μαλάκα δεν έκανα μούτρα. Κάμε το χαμόγελο μάτια. Μαλάκας είναι ρε πούς. Καλά μην άρε. Τι μαλάκας σου, δεν το έκανα πίτιδες. Τι μαλάκας είσαι. Φεύγει τώρα. Τι μαλάκας είσαι. Ωραία έτσι. Πού πας τώρα. Το βάλω στον κόλλο, Το έκανα πίτιδες. καλά τώρα. Ναι, εντάξει. Πήγε το χώμα στη μύτη. Δεν το έξερα για το. Το έκανα μία, δύο, τρεις. Και μετά δεν το ξέρω που το ακουμπήσα. Τι μαλάκα. Κάτσε να βάλω. Κάτσε να τελειώσουμε. Τι μας έγινε μετά, τι μας. Έτοιμο, δεν το. Φέρ τα γυαλιά εδώ γερί. Βάλε τα μαύρα. Να σου πω, βάλε και τα μαύρα από πάνω του. Δεν πάει να μην τα λερώσει. Θα το γραμμίσω αλήθεια. Θα το βάψω όλο με το χρώμα. Εγώ αυτό είναι 2 κιλά. Έτοιμος ήμουν να πριν Έλα, το βάψω. πιάσε ρε μαλάκα. Τώρα θα βγει με πανί, θα δεις. Το πινέλο του είναι γεμάτο έτσι όλο. Τι να πιάσει. Το έχει κάμερα, μα είδες πως έβαφε. Έτσι έβαφε. Θα μου κολλήσει το χέρι. Ωραία Κώστα, κοίτα πώς είναι το πενέλο τώρα μαλακά. Κοίτα για βρώμα από εκεί πάνω. Πούστη. Ωραία μαλάκα. Κοίτα πώς είναι το πενέλο. Μην το αγγίζεις μάλλον. Θα πάθεις τίποτα. Τι φύγε το χρώμα. Ξέβαψαν τα χέρια του. Μαλάκα, εσένα σε κάνουμε πολύ, αυτός δεν σου έκανε. Εσύ δεν του έκανες τίποτα, αυτό σε γάμισε μαλάκα.
Τώρα θα έρθει με πανί. Εγώ θα του έκανα το μέτωπο τα μαλλιά, τα πάντα άλλα δεν πέρα. Είσαι μια κάτω πουτάνα. Το βάλω έτσι. Όχι λωρίδα μάξι μαλάκα. Καμία μέρα μπορεί να το κάνουμε μπλε. Άμα θέλει να πάει μετά στη μάνα του.